Εγώ θα σας δείξω τώρα σε πρώτη φάση. Πάμε να πάρουμε ένα Platinum πακέτο. Εδώ μας δείχνει, κοιτάμε να είναι το όνομα του σπόνσορά μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λέει το δικό μου. Αν όμως σας έχει δώσει το βιντεάκι κάποιος από την ομάδα μου, θα κοιτάξετε να λέει εκεί μέσα το δικό του username. Αφού το ελέγξουμε και είναι σωστό, προχωράμε, πατάμε next. Λοιπόν, εδώ βάζουμε κανονικά τα στοιχεία μας. Username, που με το που βάλουμε το username θα κάνει ένα check αν υπάρχει, αν το έχει άλλος, αν δεν το έχει μας αφήνει να το χρησιμοποιήσουμε. 2 φορές το password, όνομα, επίθετο, φύλλο. Θα τα γεμίσω, θα το παγώσω εγώ το βίντεο, θα τα γεμίσω και θα το συνεχίσουμε σε λίγο. Γέμισα εγώ τα στοιχεία, έχω βάλει username, μας λέει εδώ πέρα ότι είναι available, μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Αν σας αρέσει το χρησιμοποιείτε και εσείς, ποιος προλάβει. Πάμε παρακάτω. Βάζουμε το email μας, ένα κινητό που θα το ξανατσεκάρει να δει ότι όντως υπάρχει. Και αφού τελειώσουμε με τα στοιχεία μας, εδώ στο Bank Information δεν γράφουμε τίποτα. Πατάμε το Accept Terms and Conditions και πατάμε το Next. Θα μας πάει στην επόμενη σελίδα που μας λέει ότι το ποσό που πρέπει να πληρώσουμε είναι 80 ευρώ για την Platinum τη συνδρομή και προεπιλεγμένη μας έχει την PayPal. Οπότε πατάμε Next, μας πηγαίνει στην PayPal, κάνουμε login με το username και τον κωδικό μας και προχωράμε στην πληρωμή της συνδρομής μας. Από τη στιγμή που προχωρήσουμε στην πληρωμή της συνδρομή μας, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα μας έχει σταλεί ένα email, θα το τσεκάρουμε και από εκεί θα κάνουμε την πρώτη μας είσοδο στην καινούργια μας πλατφόρμα, τη DBM Revolution 3.0. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και καλά και πολλά κέρδη. Λοιπόν φίλοι και φίλες, τώρα θα σας δείξω πώς κάνει κάποιος μια free εγγραφή για να ξεκινήσει με τη DBM Revolution 3.0. Έχω τσεκάρει ήδη το free. By default μας πηγαίνει στο Without Sponsor. Εμείς πατάμε το With Sponsor και θέλουμε να δούμε στο Sponsor Username το username του σπόνσορά μας. Στη συγκεκριμένη περίπτωση είμαι εγώ, ο Σαλάχας ο Νίκος, αλλά αν το βιντεάκι σας το έχει δώσει κάποιο δικό σας άτομο, θέλετε εδώ να γράφει το δικό του username. Αν δεν ξέρετε ποιο είναι, τον ρωτάτε να σας το επιβεβαιώσει. Από τη στιγμή που είμαστε σίγουροι για αυτό εδώ το βήμα, προχωράμε, πατάμε το Next. Μας πηγαίνει στην επόμενη σελίδα και όπως έκανα και στο προηγούμενο παράδειγμα, συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας. Εδώ στα στοιχεία της τράπεζας δεν συμπληρώνουμε τίποτα. Τσεκάρουμε το κουτάκι ότι αποδεχόμαστε τους όρους και πατάμε Finish. Δεν το πατάω εγώ τώρα γιατί δεν έχω βάλει και τα στοιχεία, δεν υπάρχει λόγος, αλλά με το που πατήσουμε Finish μας έχει δημιουργήσει τον λογαριασμό μας στην πλατφόρμα TBM Revolution 3.0 και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα περιμένουμε ένα email επιβεβαίωσης, οπότε θα ανοίξουμε τα email μας, θα βρούμε το email που μας έχει στείλει η εταιρεία και θα τσεκάρουμε το link και θα κάνουμε την είσοδό μας μετά στην πλατφόρμα μας. Από εκεί και πέρα θα σας δείξω σε άλλο βιντεάκι πώς βρίσκουμε το referral link μας και πώς προωθούμε και την ιδέα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.